Ένας Έλληνας, με όποια ομάδα και να είναι, αγαπάει ή δεν αγαπάει τον αθλητισμό και το ποδόσφαιρο, που να μην γνωρίζει το Μίμη το Δωμάζο, τον Γιώργο τον Τσουζέλη, τον Κώστα τον Μεσολίνη, τον Γιώργο τον Κούρα, ασφαλώς δεν υπάρχει κανένας. Όπως δεν υπάρχει Έλληνας που δεν μεγάλωσε χτίζοντας τα παιδικά του όνειρα με ζωτικά στοιχεία τις μεγάλες μορφές του ελληνικού ποδοσφαίρου. Υποδεχόμαστε σήμερα στο Αργοσόλι και στην Κεφαλονιά το Μίμη το Δωμάζο, το Πατέρι τον Τάκη, τον Ελευθεριάδη τον Τάκη, το Πατιαπούρα τον Νίκο, το Ταράκη τον Κώστα, το Πέτσι τον Χρήστο, το Ρατιαφανασίου τον Ιάκωβο, το Γρηγόρη τον Παπαβασιλείου, το Χρήστο τον Δημόπουλο, το Σπύρο τον Ιβαθινό, τον Νίκο, τον Ανδρέα τον Τζένο, τον Γιώργο τον Βλάχο, τον Τζαρέλα τον Βασίλη, τον Κίτσο τον Νίκο και όλους τους συνοδούς τους που σήμερα μας κάνουν αυτή τη μεγάλη τιμή. Τους υποδεχόμαστε σε ένα κομμάτι της ίδιας μας της ζωής, σαν τους παλιούς μας φίλους, σαν τις αγαπημένες μνήμες της ζωής μας. Τους ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνουν, τους ευχαριστούμε για ό,τι έχουν δώσει στον καθένα και σε όλους μας. Να είναι καλά πάντα. Αυτούς που είναι κοντά μας, τον πρόεδρο του Νομαρχιακού Συμβουλίου, τον Δήμαρχο Αργοστολίου, τον πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Αργοστολίου, του Νομαρχιακού Συμβούλου, του Δημοτικού Συμβούλου και τον πρόεδρο του ΟΝΑ. Αγαπητές φίλες και φίλοι, ήρθαμε στην ωραία πατρίδα, ενώ έχουμε γυρίσει και έχουμε αγωνιστεί σε όλα τα γήπεδα της Ελλάδος. Οι Superstar, παλέμαχτες του Παναθηναϊκού, προσφέρουν ένα μεγάλο κοινωνικό έργο. Το έργο μας σε αυτή την ηλικία έχει ρίζες και καρπούς. Έχουμε γυρίσει εκτός από όλες τις πόλεις και τα χωριά της Ελλάδος, πάντοτε για φιλανθρωπικούς σκοπούς και όλα τα μέρη του εξωτερικού. Γίναμε πρόσφατα πρεσβευτές της Ελλάδος στον Καναδά. 400.000 Έλληνες ήταν κοντά μας, μας είδαν, τους είδαμε και τους προσφέραμε αυτά που μπορούμε να προσφέρουμε. Ευχόμεθα ορόψια στο ωραίο Αργοστόλι, στην ωραία Κεφαλονιά, να έχει πάντα ό,τι υποθεί. Ο μεγάλος προστάτητας, ο Άγιος Γεράσιμος και ο Πανάγαθος να σας χαρίζουν ό,τι επιθυμείτε. Σας ευχαριστούμε όλους θερμά.
Κύριε Δήμαρχε, λιγάκι παρακαλώ πολύ. Ο πρόεδρος του Αθλητικού Οργανισμού του Δήμου Αργοστολίνου στο Παναθηναϊκό. Έχει τίποτα άλλο? Μείνει. Συγγνώμη. Εντάξει. Ο πρόεδρος της Εύσης. Εντάξει. Ο πρόεδρος της Υγείας. Πού θα το δώσετε? Πού θα το δώσετε? Συγγνώμη. Θα πάω καλά με την διαιτησία εγώ. Γυρίστε το λίγο. Κύριε Ρέφερη, από εδώ λίγο. Αχιλλέα, Αχιλλέα. Θα πάω καλά. Δεν φαίνεστε από εδώ λίγο, δεν φαίνεστε. Εδώ. Εδώ, τι. Εντάξει. Ο σύντομος φίλος Παναθηναϊκού. Στο δωμάτιο. Σπύρο! Όχι, ας πάσουμε εδώ πέρα, έλα εδώ. Εδώ. Σπύρο, εκεί. Ωραία. Ο Αθλητικός Οργανισμός του Δήμου Αργοστολίνου στον καθηγητή διαιτησίας κ. Μαζαράκη. Συγγνώμη, από εδώ γυρίστε λίγο, κύριε Μαζαράκη. Ανοίξτε το λίγο να φαίνεται. Και δώστε το. Ακούω. Σιγά, γυρίστε το λίγο εδώ, κύριε Μαζαράκη. Superstar παλεύαγε στο δοχείο του Παναθηναϊκού. Από εδώ με την τεχνική πακέτα του ΠΑΕ Παναθηναϊκός, το κρατικό του Δήμου Βάζος, στο Δήμαρχο Αργοστολίνου. Κύριε Δήμαρχε, εδώ λίγο, εδώ να φαίνεται. Επειδή και εμείς συμμετέχουμε σε αυτή τη μεγάλη γιορτή σας, Από εδώ, κύριε Μαζαράκη. Κύριε Τσίλη, εδώ λιγάκι. Εδώ, κύριε Τσίλη. Ευχαριστώ πολύ. Έλα, Αντρέα, μάζε. ένα πολύ καλό εργάτη του ποδοσφαίρου, ένα καλό προπονητή. Και πάμε τα πουλά. Εμείς, εσύ το θα πάμε στα μένα, θα βοηθούμε το Μητάδιο του Παναθηναϊκού. Πάμε στο έλεγα ότι θα λέω ο κ. Σαββέλης κάνει την αγωνία. Κύριε Αντρέα, από εδώ λίγο, δεν φαίνεστε. Εδώ λιγάκι. Εδώ, κύριε Αντρέα. Εντάξει. Κλείνοντας, θα θέλω να κρατήσουμε ένα καλό εργάτη και ένα καλό πραγματικά δημοτικό σύμβουλο της πόλεως σας. Τον πρόεδρο του ΟΛΑ, τον κύριο Νίκο Κοσιάνο. Στο πρόσωπο του Κοσιάνου θυμάμαι όλο το δημοτικό συμβουλίο της πόλεως του Δήμου Αργοστολίνου. Αχιλλέα, εδώ ρε! Άσε τον κύριο. Εδώ λίγο, εδώ. Όχι, εγώ θα σε
Κύριε Δήμαρχε. Κάλε ουρία με τον Μαρσιάνο, παιδί. Κύριε Δήμαρχε. Για ιστορικούς λόγους. Εντάξει. Συγχώρες των ομάδων. Παναθηναϊκός. Νούμερο 1, Παντέλης Τάκης. Νούμερο 2, Ελευθεριάδης Τάκης. Νούμερο 3, Πασιαβούρας Νίκος. Νούμερο 5, Ταράσης Κώστας. Νούμερο 6, Πέτης Χρήστος. Νούμερο 7, Χατζιαθανασίου Γιάκωβος. Νούμερο 8, Παπαβασιλείου Γρηγόρης. Νούμερο 9, Δημόπουλος Χρήστος. Νούμερο 10, Ρωμάζος Γιούνης. Νούμερο 11, Λιβαδινός Σπύρος. Νούμερο 13, Πάγιας Δημήτρης. Ο Λιβαδινός ο Χρήστος, αναπληρωματικός τερματοφύλακας. Ταδάκια, καθίστε τώρα στην άκρη, πέρασαν κάγκελα κοντά, να μην κουράσετε. Νούμερο 20, Τρέντος Νίκος. Νούμερο 19, Ξένος Ανδρέας. Νούμερο 16, Βλάχος Γιώργος. Νούμερο 14, Τζαρέντας Βασίλης. Νούμερο 18, Κίτσος Νίκος. Και νούμερο 20, Λιβαδινός Νίκος, Μιώσης Σπύρου. Αγαπητοί μου φίλοι, γεια σας. Αυτή τη στιγμή μεταδίδεται ένα παιχνίδι στο γήπεδο του Στάδιο Αργοστολίου, Παλέμαχη Παναθηναϊκού με την Ιχτή Κεφαλονιάς. Αυτή τη στιγμή θα σας μεταδώσω τις συνδέσεις των ομάδων. Νούμερο 1, Παντέλης Τάκης. Νούμερο 2, Ελευθεριάδης Τάκης. Νούμερο 3, Πατσιαβούρας Νίκος. Νούμερο 5, Ταράσης Κώστας. Νούμερο 6, Πέτσας Χρήστος. Νούμερο 7, Αθανασίου Ιάκωβος. Νούμερο 8, Παπαβασιλείου Γρηγόρης. Νούμερο 9, Δημόπουλος Χρήστος. Νούμερο 10, Δωμάζος Μίμης. Νούμερο 11, Λιβαθινός Σπύρος. Και νούμερο 13, Βλαγιάς Δημήτρης. Από τη Μιχτή, από τους Παλεμάχους του Παναθηναϊκού. Και τώρα από τη Μιχτή της Κεφαλονιάς. Νούμερο 1, Βουργίδης Άκης. Νούμερο 2, Βαλεντής Χαράλαμπος. Νούμερο 3, Μαγουλάς Σπύρος. Νούμερο 4, Πρεντάνος Χρήστος. Νούμερο 5, Τελίδης Νίκος. Νούμερο 6, Μαρκέτος Παναγής. Νούμερο 7, Κεσίδης. Νούμερο 8, Σιμάτος. Νούμερο 9, Αλισανδράτος. Νούμερο 10, Τραυλός. Νούμερο 11, Βαλεντής Διονύσης. Ευχαριστώ φίλοι μου ακροατές. Αυτή τη στιγμή κατεβαίνει ο Παναθηναϊκός, την μπάλα την έχει ο Δωμάζος, τη δίνει στον Αθανασίου. Ο Αθανασίου τη δίνει πάλι στο Δωμάζο, άρα την μπάλα, αγαπητοί μου ακροατές. Ένα παιδάκι να πάει εκεί, ένα μικρό παιδάκι να πάει. Παράει ο Αθανασίου το πλάγιον out. Ωραίο. Απεκρούει και ο Τελίδης. Πάλι ο Τελίδης. Απεκρούει ο Τραυλός. Πάλι ο Ελευθεριάδης δίνει την μπάλα, αγαπητοί μακροδός Ταράσης. Τη δίνει στον Αθανασίου. Ο Αθανασίου πετάει την μπάλα στο Δωμάζο. Ο Δωμάζος Χατζηθανασίου. Δεν βλέπω κιόλας. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Κάνει σέντρα, αγαπητοί μου ακροατές, από τις σέντρες που ήξερε να κάνει. Απεκρούει ο Τελίδης. Την μπάλα την έχει ο Λιβαθινός. Η μπάλα είναι πλάγιον υπέρ του Παναθηναϊκού. Μπάρα.
Την μπάλα την έχει ο Μπάγιας, τη δίνει στο Δωμάζο, ο Δωμάζος τη δίνει στον Πέτσα, ο Πέτσας τη δίνει στον Χατζιαθανασίου. Ο Χατζα... Αυτή τη στιγμή ο Παναθηναϊκός εκτελεί ένα φάουλ έξω από τη μεγάλη περιοχή, το χτυπάει Παπαβασιλείου. Ξανά Παπαβασιλείου τριπλάρει το μπράβο Σπύρο μου. Φάουλ χτυπάει ο Μαγουλάς υπέρ της μειχτής Κεφαλονιάς, τη δίνει στον Τελίδη. Πάλι στο Μαγουλά, Μαγουλάς τη δίνει στον Τραυλό, ο Τραυλός τη δίνει στον Παντελιό, αλλά η μπάλα βγαίνει πλάγιον out. Αυτή τη στιγμή, αγαπητοί μου ακροατές, διεξάγεται ένα πολύ ωραίο παιχνίδι μέσα στο στάδιο του Αργοστολίου. Μια γιορτή ποδοσφαίρου. Την μπάλα την έχει ο Τελίδης, κάνει μία σέντρα, απεκρούει ο Χατζηχαθανασίου, να ο Παντελιός, πλάγιον out την μπάλα υπέρ του Παναθηναϊκού. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος, τη δίνει στο Χατζηαθανασίου, επεμβαίνει ο Παντελιός, ξανά ο Χατζηαθανασίου, την παίρνει ο Παντελιός την μπάλα, αγαπητοί μου ακροατές, κάνει μία τρίπλα, Μαγουλάς έχει την μπάλα, τη δίνει στον Τελίδη. Ο Τελίδης τη δίνει στο Λουκέρι. Ο Λουκέρης κατεβαίνει, αγαπητοί μακροατέ, τη δίνει στο Βαλεντί, το Διονύση. Ο Βαλεντής πάλι, αγαπητοί μακροατέ, είναι ο Κεσίδης, κατεβαίνει. Κατεβαίνει, αγαπητοί μακροατέ, ο Κεσίδης μπαίνει, γίνεται σέντρα, αγαπητοί μακροατέ, πάλι απεκρούει, αγαπητοί μακροατέ, στη γραμμή. Μπράβο Παντελιός, αγαπητοί μακροατέ, έχει την μπάλα, την παίρνει ο Δωμάζος την μπάλα, αγαπητοί μακροατέ. Τι ωραία. Τη δίνει στο Δημόπουλο. Ο Δημόπουλος δίνει την μπάλα στον Ταράση. Ο Ταράσης, αγαπητοί μακροατέ, κάνει σέντρα, την παίρνει ο Λιβαθινός ο Σπύρος. Ωραία απέκρουση, μπράβο Βουργίδης. Αγαπητοί μου ακροατέ, να δείτε μία απέκρουση ωραία από το Σπύρο. Ένα σου του Σπύρο Λιβαθινό και απέκρουσε ο Βουργίδης. Θαυμάσια. Η μπάλα είναι κόρνερ, αγαπητοί μου ακροατέ, έχει τελείω ο Δωμάζος. Σπύρο, τι έγινε? Σέντρα του Δωμάζου, αγαπητοί μου ακροατέ. Πηδάει ο Κεσίδης, μπράβο στο Βουργίδης, λέγεται αυτός. Βουργίδης, ο Άκης. Καλά κάνει, έχασα έναν Γκορφιάλο, τον έχασα. Ο διαιτητής του αγώνα είναι ο κύριος Μαζαράκης, ο Βαγγέλης, Λάισμαν είναι ο Κουμαριώτης Φώτης και ο δεύτερος επόπτης ο Γεράσιμος Μαζαράκης. Και Σίδης έχει την μπάλα, τη δίνει στο Μπρεντάνο, Μπρεντάνος την πετάει στον Τελίδη, Τελίδης κάνει μια μακρινή παλιά, Δωμάζος, αγαπητοί μου ακροατέ, έχει την μπάλα, κάνει μια ωραία τρίπλα, τη δίνει στο Ταράση, Ταράσης τη δίνει πάλι στον Πέτσα, σέντρα ο Πέτσας, πηδάει πάλι ο Βουργίδης και μπλοκάρει την μπάλα. Την μπάλα την έχει ο Μαγουλάς για τη μειχτή Κεφαλονιάς, κατεβαίνει, την παίρνει ο Τραυλός, κατεβαίνει ο Τραυλός, την πετάει στο Μαγουλά, αλλά δεν την μπλοκάνει την μπάλα, αγαπητοί μου ακροατέ, και η μπάλα βγαίνει πλάγιον out, υπέρ του Παναθηναϊκού. Εντάξει. Αγαπητοί μου θεατές, την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Κάνει μία τρίπλα. Τι ωραίος, στρατηγός.
Παίρνει την μπάλα, την παίρνει ο Τραυλός. Την παίρνει ο Τραυλός την μπάλα, αγαπητοί μου ακροατές, κατεβαίνει. Τη δίνει στο Βαλεντί, ο Βαλεντής μπαίνει ωραία μέσα στην περιοχή, βγαίνει, παίρνει την μπάλα, την ξαναδίνει στον Τραυλό. Ο Τραυλός την ξαναδίνει ωραία, αγαπητοί μου ακροατές, τι ωραία το 1-2 ο Τραυλός και Σίδης, ωραία κεφαλιά του Αλισανδράτου, η μπάλα βγήκε out, αγαπητοί μου ακροατές. Η μπάλα είναι ελεύθερο, χτυπάει ο Παναθηναϊκός, την μπάλα την παίρνει ο Ελευθεριάδης, τη δίνει στο Δωμάζο, ο Δωμάζος πετάει, την μπάλα βγαίνει πλάγιον out. Πλάγιον out υπέρ του Παναθηναϊκού. Την έχει ο Δωμάζος την μπάλα. Τη στο πάρει, τη δίνει στον Πέτσα. Κύριος ο Μουστάκης ποιος είναι και τον βλέπω. Την έχει ο Πέτσας στην μπάλα, τη δίνει στο Δημόπουλο. Επεμβαίνει ο Πρεντάνος, κάνει ένα φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Ο Δημόπουλος εκτελεί το φάουλ, τη δίνει στο Δωμάζο. Ο Δωμάζος μπαίνει, κατεβαίνει, κάνει και μία σέντρα από εκείνες που ξέρει. Να ο Χατζαθανασίου, επεμβαίνει ο Αλεντής, απεκρούει. Να ο Λουκέρης. Μαρκέτος. Μαρκέτος λέγεται. Την έχει την μπάλα ο Πέτσας, την κάνει σέντρα, αγαπητοί μου ακροατές. Την παίρνει ο Να, μπαίνει ο Τραυλός στη φάση, αγαπητοί μου θεατέ. Τι ωραία, τη δίνει στο Μαγουλά, ο Μαγουλάς κατεβαίνει, τη δίνει στο Παντελιό. Παντελιός κάνει μια ωραία μπαλιά, αχ, αγαπητοί μου θεατέ. Την παίρνει την μπάλα. 14, αμάξι. Την έχει ο Δωμάζος. Τη δίνει στο Δημόπουλο, ο Δημόπουλος δίνει στον Πέτσα. Ο Πέτσας την πετάει στο Δημόπουλο. Επεμβαίνει ο Τελίδης και η μπάλα είναι out. Αγαπητοί μου θεατές, αυτή τη στιγμή στο στάδιο Αργοστολίου διεξάγεται ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Αυτό είναι γιορτή που γίνεται. Τώρα ανοιχτό είναι. Έλα, ωραία. Πώς τον είπες αυτό, ο Μαρκέτος, αγαπητοί μου θεατές, ένα ωραίο γκολ. Πάρα πολύ ωραία κατεβασιά της μυστής Κεφαλονιάς. Ένα φανταστικό γκολ. Μπράβο Μαρκέτο μου. Κύριε Παγουλάτε, το δες το ή... Έλα. Κύριε Παγουλάτε, το δες. Κάνει σέντρα ο Παναθηναϊκός. Σουτάρει ο Σπύρος ο Λιβαθινός και απεκρούει ο Βουργίδης. Την μπάλα την έχει ο Παντελιός. Τη δίνει στο Μαγουλά. Ο Μαγουλάς κατεβαίνει. Ωραία τρίπλα ο Μαγουλάς. Στο Μαρκέτο. Ο Μαρκέτος κατεβαίνει, τη δίνει στον Τραυλό. Ο Τραυλός την παίρνει. Έλα. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Κάνει μια ωραία τρίπλα, τη δίνει στο Λιβαθινό. Ο Λιβαθινός τη δίνει στον Πέτσα. Απεκρούει, την παίρνει ο Χατζαθανασίου, αγαπητοί μας θεατές. Μια ωραία τρίπλα, 2 φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Την έχει ο Παντελιός στην μπάλα. Συγχαρητήρια στον κύριο Μαζαράκη που είναι μπράβο στον Μπουκιά που βάζει το δεύτερο γκολ, αγαπητοί μακροατέ.
ένα ωραίο γκολ από τη Μειχτή Κεφαλονιάς. Αγαπητοί μου θεατές, το σκορ είναι 2-0 υπέρ της Μειχτής Κεφαλονιάς. Καρά με πάνια και δίνει Κεφαλονιά. Ρε Μάκη, δεν λέγω τα γυαλιά μου, μη και μέσα και δεν το... Ρε Μάκη, τι έπαθες καμότερα, σε κοκκίνησε πολύ. Κάνει σέντρα Παναθηναϊκός. Την μπάλα την έχει ο Ταράσης. Κάνει μία τρίπλα. Τη δίνει στον Μπάγια. Μπάγιας. Τη δίνει στον Χατζαθανασίου. Χατζαθανασίου τη δίνει στον Δωμάζο. Δωμάζος κάνει ωραία, με ένα ωραίο κοντρόλ. Φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Φάουλ το εκτελεί ο Δωμάζος και ο Βουργίδης απεκρούει θαυμάσια την μπάλα. Είναι μεγάλος, 40 χρονών ο Άκης. Ο Τσιεβούρας, αγαπητοί μου θεατές, τη δίνει στο Δωμάζο την μπάλα. Ο Δωμάζος κατεβαίνει, κάνει μία ωραία σέντρα στο Δημόπουλο, αλλά η μπάλα βγαίνει πλάγιον out. Εκτελεί πλάγιον out ο Κεσίδης. Κάνει μία ωραία τρίπλα, τη δίνει στον Πρεντάνο. Πρεντάνος κάνει σέντρα. Μπάλα πάει στον Ταράση. Ο Ταράσης την έχει, τη δίνει στον Δωμάζο. Ο Δωμάζος τη δίνει στο Δημόπουλο. Ο Δημόπουλος χάνει την μπάλα, την παίρνει Παντελιός. Παντελιός Μαγουλάς. Ωραίος συνδυασμός. Ωραία, την παίρνει την μπάλα ο Σπύρος ο Λιβαθινός. Δίνει την μπάλα στο Δημόπουλο. Δεν του άρεσε, έχει να τον κοιτάει. Ο Δωμάζος έχει την μπάλα. Κάνει μια σέντρα να... Offside, αγαπητοί μου ακροατές. Την μπάλα την έχει ο Κεσίδης. Ωραία παλιά στο Βαλεντί το Διονύση. Επεμβαίνει ο Ταράσης, γυρνάει την μπάλα στο ματοφύλακα. Στον Παντέλη. Για την μπάλα μου. Δίνει την μπάλα ο Σπύρος ο Λιβαθινός στον Ταράση. Ταράση στο Δημόπουλο. Δημόπουλος μπαίνει. Ωραία ο Λιβαθινός. Τάρει, αλλά η μπάλα βγαίνει out. Πάρε να το κάνει. Πάρε. Με τον αδερφό μου. Πιτυχούτης. Την μπάλα την έχει ο Τελίδης. Ωραία σέντρα. Παντελιός. Παντελιός χάνει την μπάλα, την παίρνει ο Πατσιαβούρας. Πατσιαβούρας τη δίνει στο Σπύρο το Λιβαθινό. Λιβαθινός τη δίνει στο Χατζιαθανασίου. Τι γίνεται με την μπάλα. Το 3, ναι. Κάνει μια ωραία σέντρα ο Δωμάζος. Την παίρνει την μπάλα ο Σπύρος ο Λιβαθινός. Κατεβαίνει, βγάζει μια ωραία παλιά. Ένα... Μπράβο Βουργίδης. Μπράβο Βουργίδης, συγχαρητήρια. Μια ωραία απέκρουση, αγαπητοί μου θεατές, που κάνει ο Βουργίδης σε ένα ωραίο σούτ του Σπύρου Λιβαθινού. Βαράει πλάγιον out ο Πατσιαβούρας. Πηδάει ο Χατζαθανασίου, παίρνει την μπάλα, την παίρνει ο Τελίδης την μπάλα. Μια ωραία παλιά μακρινή στον Αλισανδράτο, αλλά ο κύριος επόπτης σηκώνει offside.
Ο Παντέλης δίνει την μπάλα στον Μπάγια. Μπάγιας τη δίνει στον Ελευθεριάδη. Ελευθεριάδης κάνει 1-2 τρίπλες, αγαπητοί μου θεατές. Μπαίνει μέσα στην περιοχή, 3 τρίπλες, περνάει όλους. Ένα ωραίο σουτ. Αγαπητοί μου θεατές, η μπάλα βγαίνει μόλις out. Πέρασε 4 παίχτες ο Ελευθεριάδης. Μπήκε μέσα στην περιοχή της Μειχτής Κεφαλονιάς. Ωραία η προσπάθειά του, συγχαρητήρια. Και η μπάλα βγαίνει out. Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό. Το εκτελεί ο Δωμάζος. Σεντράρει ο Δωμάζος. Ωραία κεφαλιά του Δημόπουλου, αλλά μόλις out. Να ζήσετε Νικόλα. Το σκορ, αγαπητοί μου θεατές, είναι 2-0 υπέρ της Μειχτής Κεφαλονιάς. Βγαίνει, αυτή τη στιγμή γίνεται αλλαγή, βγαίνει ο Μαγουλάς και μπαίνει ο Μισορροπιάν. Συγχαρητήρια στην ομάδα του Παναθηναϊκού. Ωραία παλιά του Ελευθεριάδη. Μιμής Δωμάζος, σουτάρει. Ωραία απέκρουση. Συγχαρητήρια στο Δωμάζο, αγαπητοί μου θεατές. Σε βάρεσε με ένα ωραίο σουτ έξω από τη μεγάλη περιοχή στη δεξιά γωνία του Βουργίδη και το απέκρουσε θαυμάσια ο Βουργίδης. Έβγαζε γκολ αυτός από... Το 6 είναι ο Πέτσας. Και Σίδης έχει την μπάλα. Κατεβαίνει. Δίνει το Μεσορροπιάν. Πάλι Μεσορροπιάν και Σίδης. Και Σίδης έχει την μπάλα. Μεσορροπιάν. Μπαλιά Μεσορροπιάν στο Μαρκέτο. Μαρκέτος έχει την μπάλα. Ωραία σέντρα στον Αλισανδράτο, αλλά απεκρούει ο Πατσιαβούρας. Πατσιαβούρας δίνει την μπάλα στον Ταράση. Ταράσης στο Χατζιαθανασίου. Χατζιαθανασίου στο Πατσιαβούρα. Πατσιαβούρας έχει την μπάλα στο Δωμάζο. Δωμάζος Πατσιαβούρας. Η μπάλα είναι πλάγιον out υπέρ της Μειχτής Κεφαλονιάς. Δεν είναι εδώ πέρα Δημοτικό Συμβούλιο του φωνάζει. Με το που φώναξες επήγαινε 2 παιδιά. Δεν θα πάτε. Και 20 λεπτά αγώνα, αγαπητοί μου θεατές. Το σκορ είναι 2-0 υπέρ της Μειχτής Κεφαλονιάς, με ένα γκολ του Μαρκέτου και ένα γκολ του Βαλεντή Διονύση. Ωραία μπαλιά του Μεσορροπιάν στο Διονύση Βαλεντή. Σέντρα. Την μπάλα την έχει ο Αλισανδράτος. Σουτάρει και αποκρούει θαυμάσια ο Παντέλης. Παντέλης. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Κατεβαίνει. Δίνει την μπάλα στο Δημόπουλο. Ο Δημόπουλος κάνει μια ωραία τρίπλα. Κατεβαίνει, την στον Ταράση. Ταράσης κατεβαίνει, τη δίνει την μπάλα στο Μπέτσα. Πέτσας. Πέτσας τη δίνει στο Δωμάζο. Δωμάζο έχει την μπάλα. Τη δίνει στο... Ωραίος απέκρουσε ο Τελίδης στην μπάλα. Κάνει μια ωραία μπαλιά στο Μεσορροπιάν. Μεσορροπιάν και Σίδης. Και Σίδης χάνει την μπάλα, την έχει ο Λιβαθινός. Σουτάρει και η μπάλα βγαίνει out.
Λίγο. «23 λεπτά αγώνα, αγαπητοί μου θεατές, και η ομάδα του Παναθηναϊκού στέκεται πάρα πολύ ωραία μέσα στο γήπεδο. Ο Δωμάζος έχει την μπάλα, την κρατάει την μπάλα, περνάει ένα παίχτη, χάνει. Μην τον πιέζει, δεν θέλει πίεση, δεν θέλουν τέτοια πίεση. Έστω από εκεί να σε πάνε. Είναι ακριβώς στη γραμμή της μεγάλης περιοχής. Ένα φάουλ εκτελεί ο Παναθηναϊκός. Το βαράει ο Πατσιαβούρας. Ένα ωραίο γκολ, αγαπητοί μου θεατές. Συγγνώμη, η μπάλα μας ξεγέλασε και ήταν out το γκολ, ενώ φάνηκε ότι μπήκε μέσα μια εκτέλεση φάουλ από το... Ποιος το βάρεσε? Ο Λευθεριάδης, αλλά η μπάλα μόλις βγήκε από την έξω μεριά των δικτύων. Ο Δωμάζος τρώνει την μπάλα, την έχει ο Παντελιός την μπάλα, τη δίνει το Βαλεντί Διονύση. Ο Βαλεντής κάνει 2 τρίπλες, αγαπητοί μου θεατές. Περνάει, την παίρνει την μπάλα ο Λευθεριάδης, κάνει 1 τρίπλα, την παίρνει ο Χατζηθανασίου. Ένα φάουλ του κάνει ο Βαλεντής Διονύσης του Χατζηθανασίου. Βαράει ο Παπαβασιλείου το φάουλ. Είναι τσαντήλας ο Δωμάζος. Μια ωραία σέντρα. Μπαίνει ο Πατσιαβούρας, αλλά η μπάλα είναι... Την έχει ο Βουργίδης, όχι. Είστε Πατσιαβούρα. Πατσιαβούρας τη δίνει πάλι στην Ταράση. Ταράσης τη δίνει στον Πλάγια. Πλάγια στη δίνει στον Πατσιαβούρα. Την μπάλα την έχει ο Ταράσης. Δίνει μια ωραία μπαλιά στο Λευθερίου. Λευθερίου τη δίνει στο Λιβαθινό. Επεβαίνει ο Παντελιός, κόβει την μπάλα. Μια ωραία... ένα φάουλ. Ένα φάουλ. Ο Χατζηθανασίου. Την μπάλα την έχει ο Τελίδης. Τη χάνει ο Τελίδης την μπάλα. Την πιάνει ο Μισοροτιάν. Τελίδης Δημόπουλος. Μαρκέτος την μπάλα. Κάνει μια ωραία σέντρα, αλλά ο Παντέλης πιάνει την μπάλα. Δημόπουλος έχει την μπάλα. Δίνει την μπάλα στον Πατσιαβούρα. Πατσιαβούρας τη δίνει στον Πέτσα. Πέτσα τη δίνει στον Ταράση. Ταράση την πάλι στον Δημόπουλο. Χάνει την μπάλα ο Δημόπουλος, την παίρνει ο Τραυλός. Μια ωραία σέντρα του Βαλεντί στο Μαρκέτο. Ο Μαρκέτος έχει την μπάλα. Κάνει μια ωραία σέντρα. Μπαίνει και εσύ στην μπάλα. Σουτάρει, αλλά η μπάλα φεύγει out. Άντε πήγε να μου δονάεις. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Την παίρνει ο Βαλεντής Διονύσης. Τη δίνει στο Μαρκέτο. Μαρκέτος κάνει μια ωραία σέντρα, αλλά πεμβαίνει ο Παντέλης και αποκρούει την μπάλα. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Μια ωραία μπαλιά τη δίνει στο Σπύρο το Λιβαθινό. Φάουλ. Ένα φάουλ που έκανε ο Βαλεντής στο Λιβαθινό. Φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Αγαπητοί μου θεατές. Αθεατές. Θεατές. Μια ωραία τρίπλα του Διονύση του Βαλεντή. Κρατάει την μπάλα, μια ωραία σέντα στον Αλισανδράτο. Ένα offside. Είναι offside. Offside.
Την μπάλα την έχει ο Παπαβασιλείου. Τη δίνει στο Δωμάζο. Ο Δωμάζος έχει την μπάλα. Μία ωραία σέντρα από εκείνες που ήξερε και έβγαζε ο Δωμάζος, αγαπητοί μου θεατέ, στο Σπύρο το Λιβαθινό. Χάνει την μπάλα ο Λιβαθινός, την παίρνει ο Κεσίδης. Κεσίδης τη δίνει στο Βαλεντί. Βαλεντής τη δίνει Πρεντάνο. Πρεντάνος κάνει μία τρίπλα, τη γυρνάει πίσω στο Βουργίδη. Βουργίδης έχει την μπάλα. Τη δίνει στον Παντελιό. Παντελιός τρέχει, η μπάλα είναι πλάγιο να υπέρ του Παναθηναϊκού. Ο Βάζος έχει την μπάλα. Τη δίνει στον Ελευθεριάδη. Ο Ελευθεριάδης τη δίνει στον Παπαβασιλείου. Παπαβασιλείου τη δίνει στον Πέτσα. Πέτσα τη δίνει στον Πατσιαβούρο. Ο Πατσιαβούρος κάνει μια ωραία μπαλιά στο Δημόπουλο. Ο Δημόπουλος χάνει την μπάλα στον Μεσολοπιάν. Την έχει Έβγαλε μια ωραία μπαλιά ο Μαρκέτος στον Αλισανδράτο, αλλά ο διαιτητής σφύριξε offside. Την μπάλα την έχει ο Δημόπουλος. Τη δίνει στο Δωμάζο. Δωμάζο στο Δημόπουλο. Πάλι Δωμάζος Δημόπουλος. Δωμάζος Δημόπουλος, ένα ωραίο 1-2, αγαπητοί μου θεατές, απεκρούει ο Πρεντάνος. Ωραία. Κρατάει την μπάλα ο Μαρκέτος, την πετάει ωραία παλιά στο Βαλεντί. Τρέχει ο Βαλεντής. Τρέχει ο Βαλεντής. Αλλά βγαίνει ο τερματοφύλακας Παντέλης και μαζεύει την μπάλα. Παπαβασιλείου την μπάλα. Στην δίνει στο Χατζηλευθερίου. Χατζηλευθερίου. Την έχει την μπάλα. Μαρκέτος Αλισανδράτος. Κάθε που θα γίνει κάτι και τον κοιτάνε του Παναθηναϊκού, του εξηγεί γιατί. Εγώ. Κάτι τέτοιο. Ένα φάουλ υπέρ της μεικτής Κεφαλονιάς. Εκτελεί ο Τελίδης, κάνει μια ωραία σέντρα. Τρέχει ο Τραυλός, αλλά η μπάλα βγαίνει out. Την μπάλα την έχει ο Ελευθεριάδης. Ο Ελευθεριάδης δίνει την μπάλα στο Χατζαθανασίου. Χατζαθανασίου, πάλι Ελευθεριάδη. Ο Ελευθεριάδης Δωμάζος, μια ωραία σέντρα και από τον Χρήστο τον Δημόπουλο απεκρούει ο Τελίδης. Την μπάλα την έχει ο Κεσίδης. Ο Κεσίδης κατεβαίνει. Τη δίνει το Μαρκέτο. Ο Μαρκέτος κάνει μια ωραία τρίπλα. Χάνει την μπάλα, αγαπητοί μου θεατέ. Δεν έχει την μπάλα ο Ταράσης. Βγάζει μια ωραία σέντρα, αλλά η μπάλα την παίρνει ο Βουργίδης. Τελίδης την μπάλα. Παλιά ο Τελίδης. Μεσολοπιάν. Μαρκέτος. Φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Εκτελεί Παπαβασιλείου. Ταράσης. Δωμάζος. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Μπαίνει μέσα στην περιοχή. Δίνει την μπάλα στο Λιβαθινό. Ο Λιβαθινός ένα ωραίο πλασέ και η μπάλα στα δίχτυα. Ένα ωραίο πλασέ, αγαπητοί μου, να δείτε μια ενέργεια. Συγχαρητήρια, αγαπητοί μου θεατές, ένα ωραίο συνδυασμός Δωμάζου Λιβαθινού, ένα ωραίο γκολ. Πραγματικά άξιζε χειροκρότημα. Πραγματικά. Άντε να σου το χαμόγελο γιατί... Κλείσαμε 30 λεπτά, αγαπητοί μου θεατές. Μεικτή Κεφαλονιάς Παναθηναϊκός 2-1. Την μπάλα την έχει και Κεσίδης. Τελίδης, τραυλός, χάνει την μπάλα. Την μπάλα την έχει Λιβαθινός, ωραία μπαλιά στο Δωμάζο. Ο Δωμάζος μια ωραία μπαλιά που βγάζει από κρύο Μεσολοπιάν. Ωραία Αλισανδράτος στο Βαλεντί. Βαλεντής, Μεσολοπιάν, Τραυλός κάνει ωραίο σουτ και απεκρούει ο Παντέλης.
Φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού, εκτελεί ο Δημόπουλος. Παπαβασιλείου, Δωμάζος. Χατζιαθανασίου. Χατζιαθανασίου την μπάλα, κάνει μια τρίπλα. Πάλι φάουλ, αγαπητοί. Ο Παντελιός κάνει ένα φάουλ πάνω στο Χατζιαθανασίου. Είναι το Ολυμπιακό αυτό, γι' αυτό τα κάνει αυτά. Δωμάζος εκτελεί μια ωραία σέντρα και ο Λιβαθινός πηδάει, αλλά η μπάλα μόλις βγαίνει out. Μόλις βγαίνει out. Κόρνερ. Απέκουσε. Κόρνερ είναι μου. Out. Out την μπάλα, αφού το δείχνει ο διαιτητής. Γίνεται μια αλλαγή για τη μειχτή Κεφαλονιάς. Μπαίνει ο Καλιακούδας και βγαίνει ο Αλισανδράτος. Παναθηναϊκός κερδάει πλάγιον out. Την μπάλα την έχει Χατζη Αθανασίου. Πετάει στο Δωμάζο. Ο Δωμάζος χάνει την μπάλα. Χατζη. Το παιδί. Ο Παντελιός. Δύο-δύο. 2-1. Εκτελεί ένα πλάγιον άτο Χατζαθανασίου. Την μπάλα την έχει ο Δωμάζος. Χατζαθανασίου. Ελευθεριάδης. Καλιακούδης. Καλιακούδης έχει την μπάλα. Πετάει την μπάλα στο Βαλεντί. Χτυπάει ο Μπάνιας. Πλάγιον άτο για τον Παναθηναϊκό. Παναθηναϊκός στείλει Ταράση. Ταράση στον Μπάνια. Μπάνιας τον Ελευθεριάδη. Ελευθεριάδης στον Ταράση. Ταράση στον Πατσιαβούρα. Πατσιαβούρας κάνει μια ωραία μπαλιά στον Ταράση. Ταράση στο Δωμάζο. Δωμάζος κοιτάζει, κάνει μια ωραία σέντρα στο Χατζη Ελευθανασίου. Χατζαθανασίου κάνει μια ωραία σέντρα στο Λιβαθινό. Μέσα στην περιοχή. Ένα σούτ δυνατό και μια ωραία απόκρουση, αγαπητοί μου θεατές, από το Βουργίδη. Συγχαρητήρια στο Βουργίδη που σήμερα έχει αποκρούσει 4 αποκρούσεις πολύ ωραίες. Μπράβο Βουργίδη. Κόρνερ για τον Παναθηναϊκό, εκτελεί ο Δωμάζος. Πηδάει ο Λιβαθινός, φάουλ υπέρ της μειχτής Κεφαλονιάς. Είχα τα λεφτά εγώ το Ολυμπιακό. Μια ωραία ενέργεια, το τραβάνε δύο παίκτες, τον Μπουκέα. Ένα φάουλ κέρδισε η μειχτή Κεφαλονιάς, αγαπητοί μου θεατές. Ζογκλέρο, Βαλεντής Διονύσιος. Πέρασε δύο παίκτες του Παναθηναϊκού και τον τραβήξαν από τη φανέλα. Χτυπάει ένα φάουλ ο Καλιακούδης. Καλιακούδης κάνει μια ωραία σέντρα. Την παίρνει βαράει και ένα ωραίο σουτ ο Βαλεντής Διονύσης και η μπάλα βγαίνει μόλις ξιστά out. Το τράβηγμα ότι τράβαγες άτι. Μέσα και το πήγαινε γύρω-γύρω. Ελευθεριάδης στην μπάλα. Ταράσης. Πατσιαβούρας. Πατσιαβούρας, Δωμάζος. Δωμάζος, Ταράσης. Δημόπουλος, Ταράσης, ένα ωραίο, αγαπητοί μου θεατές, να δείτε ένα ωραίο συνδυασμό Ταράσης με το Δημόπουλο. Αλλά ο διαιτητής φύριξε φάουλ υπέρ του Παναθηναϊκού. Δωμάζος στην μπάλα. Σέντρα. Σπύρος Λιβαθινός κεφαλιά. Βαλεντής από το κρούι, Καλιακούδης. Καλιακούδης στην μπάλα. Και τη μειχτή Κεφαλονιάς κατεβαίνει. Κάνει μια ωραία σέντρα. Αλλά ο Ταράσης κάνει την μπάλα. Κάνει μια ωραία παλιά. Σπύρος Δημόπουλος κατεβαίνει μέσα στην περιοχή της μειχτής Κεφαλονιάς και ένα ωραίο γκολ. Αγαπητοί μου θεατές, να θαυμάσετε το Σπύρο το Λιβαθινό. Με μια ωραία παλιά του Ταράση, ένα ωραίο γκολ.
Γκολ! 2-2 το σκορ, αγαπητοί μου θεατέ. 2-2. 2-2. Γκολ! 2-2. Ήτανε Ολυμπιακό γκολ. Είμαι Παναθηναϊκός. Με μουσική θα παίξει κασέτα. Παντελιός στην μπάλα, κατεβαίνει αγαπητοί μου θεατές. Την έχει την μπάλα, την παίρνει ο Τραυλός, την δίνει. Τι κάνει ο Τραυλός στην μπάλα, αγαπητοί μου θεατές. Επεβαίνει πάλι ο Τραυλός. Καλιακούδης στην μπάλα. Καλιακούδης κάνει μια ωραία παλιά στο Τραυλό. Τραυλός στον Παντελιό. Παντελιός κάνει μια ωραία σέντρα. Την μπάλα την έχει ο Βαλεντής. Κατεβαίνει ο Βαλεντής μες στην περιοχή. Κάνει μια ωραία παλιά. Αχ, αγαπητοί μου θεατές. Τρέχει ο Κεσίδης, μαζεύει την μπάλα. Δίνει μια ωραία παλιά στο Μεσολοπιάν. Μεσολοπιάν. Πάλι Κεσίδης. Κεσίδης έχει την μπάλα. Μεσολοπιάν. Μεσολοπιάν σέντρα. Αλλά Παντέλης βγαίνει και κάνει μια θαυμάσια πρόκρουση και μαζεύει την μπάλα. 45 λεπτά αγαπητοί μου θεατές και ο κύριος Μαζαράκης σφυρίζει τη λήξη του πρώτου ημιχρόνου που βρίσκει τις δύο ομάδες ισόπαλους με 2-2. Αγαπητοί μου θεατές, ξεκινάει το δεύτερο ημίχρονο. Μία αλλαγή για τον Παναθηναϊκό. Βγήκε ο Μπάνιας με το νούμερο 13 και μπήκε ο Βλάχος με το νούμερο 16. Και από την ομάδα της Μικρής Κεφαλονιάς βγήκε ο Πρεντάνος και μπήκε ο Κατσαρός. Ο κύριος Μαζαράκης είναι στη σέντρα. Το μεσαιρικάτι τον έβαλε Να, ο Μάκης ξέρει. Γεράσιμε, ποιος είναι το τερματοφύλακας? Μεσολοπιάν. Όχι μωρέ τώρα. Κεσίδης. ο Τσάτσας. Παντελιός. Δεν τον ξέρω. Βαλεντής Διονύσιος. Τον έβρικα εδώ. Δεν είναι ο Παντέλης, μην λες ο Παντέλης. Αυτός είναι ο Παθούνης. Ο Σταθούνης δεν είναι αυτός. Ο Σταθούνης είναι. Χατζιαθανασίου την μπάλα στο Δωμάζο. Ο Δωμάζος στο Χατζιαθανασίου. Επερβαίνει ο Τελίδης και παίρνει την μπάλα και τη δίνει στον Καλιακούδη. Καλιακούδης. Καλιακούδης στο Κεσίδη. Κεσίδης στο Μαρκέτο. Μαρκέτος στο Κεσίδη. Επεμβαίνει αγαπητοί μου θεατές ο Ταράσης. Πιάνει την μπάλα. Σοροπιάν Κεσίδης. Παντελιός. Ωραία ο Μαρκέτος. Καλιακούδης. Ωραίο σουτ. Απεκρούει ο Ταράσης. Καλιακούδης. Ωραία σέντρα του Καλιακούδη. Ωραία κεφαλιά του Τραυλού και η μπάλα βγαίνει out. Άλλαξε το τερματοφύλακας και έβγαλε. Γιατί φαινόταν με και το τελάδο. Αγωγή από εκεί. Φοβάσαι πάει και ο κόφτος στη διαγωγή. Πατσιαβούρας. Δωμάζος. Χάνει. Κεσίδη στην μπάλα. Μεσολοπιάν. Μεσολοπιάν στο Κεσίδη. Κεσίδης. Μια ωραία ενέργεια. Περνάει ένα παίχτη. Την παίρνει την μπάλα ο Δωμάζος. Κατεβαίνει. Μια ωραία τρίπλα στο Μεσολοπιάν. Ξανά τι ωραία αγαπητοί μου θεατές. Μια ωραία τρίπλα ο Δωμάζος και δίνει την μπάλα στο Λιβαθινό. Χάνει την μπάλα ο Λιβαθινός, την παίρνει Μεσολοπιάν. Μεσολοπιάς κάνει μια μπαλιά στο Βαλεντή το Διονύσιο. Διονύσης μια ωραία μπαλιά
Στο Μαρκέτο και ο Μαρκέτο σηκώνει offside, αγαπητοί μαθηματέ. Ο Μαζαράκης. Βλάχος. Πατσιαβούρας. Νομάζος. Χατζιαθανασίου. Η μπάρα είναι πλάγιον out υπέρ του Παναθηναϊκού. Α, μπράβο. Όλοι. Την μπάλα την παίρνει ο Βαλεντής ο Διονύσης. Κατεβαίνει με δύναμη. Δίνει την μπάλα ωραία στο Κεσίδη. Κεσίδης έχει την μπάλα. Μία ωραία μακρινή παλιά, πάρα πολύ ωραία Κεσίδη, μπράβο, στον Καλιακούδη. Καλιακούδης κάνει μία ωραία σέντρα, αλλά επεμβαίνει ο Λιβαθινός, ο Χρήστος και πιάνει την μπάλα. Πετάει την μπάλα στο Δωμάζο. Δωμάζος κάνει μία ωραία τρίπλα και δίνει την μπάλα στο Πατσιαβούρα. Πατσιαβούρας Δωμάζος. Πατσιαβούρας Δημόπουλος. Επεμβαίνει ο Μεσολοπιάν. Μεσολοπιάν Τραυλός. Τραυλός Παντελιός. Παντελιός Τραυλός. Μεσολοπιάν. Τραυλός. Κεσίδης. Μαρκέτος. Κεσίδης ένα ωραίο σούτ έξω από τη μεγάλη περιοχή, αλλά η μπάλα βγαίνει out. Αγαπητοί μου θεατές, αυτή τη στιγμή στο στάδιο Αργοστολίου αυτό που γίνεται σήμερα είναι γιορτή. Γιορτή του ποδοσφαίρου. Το γήπεδο είναι γεμάτο από κόσμο. Συγχαρητήρια στον κόσμο που ήρθε για να δει αυτό το παιχνίδι. Συγχαρητήρια σε αυτούς που το έφτιαξαν αυτό το παιχνίδι. Αξίζουν τα συγχαρητήρια. Γιατί για τον τόπο μας είναι μια ωραία γιορτή. Ο Δωμάζος βγάζει μια ωραία παλιά στο Χατζιαθανασίου. Χατζιαθανασίου κάνει μια ωραία τρίπλα και κερδίζει. Ήτανε πέναλτι, αγαπητοί μου θεατές, αλλά ο κύριος Μαζαράκης δεν το σφύριξε. Γιατί πήρε τη γνώμη του Καούκη.